Μήτρος και έτυχα στη Θεσσαλονίκη εγώ, δηλαδή με κάποια άλλα παιδιά και με ένα πολύ κόσμο, πληθώρα κόσμο, σε μια έκθεση της Θεσσαλονίκης, έτυχα κι εγώ, ο μαύρος και κοντινός, ήταν να αντιμετωπίσω τα άσχημα μπουκάλια. Ήταν ένας έμπορας και πουλούνται πετσέτες. Αυτός κράβγαζε, φώναζε με το μεγάφωνο του, πετσέτες καλές! Και βλέπω παιχνίδια δούλα! Να μην απολογούμε! Διαφήμιση της πετσέτας του όποιος καταφέρει να σκώσει την πετσέτα αυτή από το τραπέζιμα πάνω, θα έχει 12 πετσέτες δώρο. Άντε λοιπόν αυτός τη χάιδευε και ακούει λοιπόν, παρακαλώ, μην το γαστρώνετε, μην το χαλάσετε, αυτός άρχισε λοιπόν και διαφήμιση της πετσέτας, ακούει ένας οικοδόμος, λέει, θα ακούσει κορονέ πιστόν και βγαίνουν καλοθέσεις, θα ακούσει μια πετσέτα. Πάει οικοδόμος, δεν έχετε πολλά πετσέτα από κάτω, με τίποτα. Μέσα στο τούμορ και πέρα στο ασκέρι, το πολύ κόσμο, ένα και ένας πιλότος. Δεν πάει Γιάννο, εγώ πλάκα θα πάω, δεν ήταν Γιάννο, διαφημίζει αυτό. Θέλω εγώ πετάει αεροπλάνο ολόκληρο, δεν θα σηκώσω μια πετσέτα. Τίποτα ο πιλότος, δεν σου κολλάει πετσέτα από κάτω. Αλλά μέσα στην έκθεση έρχεται από όλο τον κόσμο πολιτικοί, διάφοροι θαμώνες να πάρουν διάφορα αγαθά από την έκθεση. Και το κάνει διάλογο να λέει την Διολίνα. Ποιος θυμάται τους παλιούς, η Διολίνα υπουργός του πολιτισμού το Βυζιαπόξο. Εγώ δεν θυμάμαι τους παλιούς. Δεν είσαι από τους παλιούς. Ο κύριος πρέπει να θυμάται. Την Διολίνα, την Ιταλιάρα, θυμάστε με τον Βυζιαπόξο, ο υπουργός του πολιτισμού. Ήταν συγχωρεμένη η νοικιά μας, δεν θα τους συγχωρέσει. Η Μελίνα Μερκούρη. Και όλες αυτές. Κοίτα η Μάργα Σάτσερ εδώ, τα χρόνια εκείνα. Και έτυχε να είναι στη Θεσσαλονίκη. Ακούσαν και αυτές τις πόδι μπαταρία του πολιτή. Του Μητροπολιτή λέει, να πάμε τι μιλάνε του Γιάννου κάτω, τι πουλάει. Από περιέργεια πήγαν στις κοπέλες, στις ευκαιρίες αυτές, οι πολιτικάνες. Και άρχισαν λοιπόν, λέει, μην τα σκοτζούσετε. Και άρχισαν να λοιπόν τι καηδεύαν, τη διπλώνανε από εδώ, τη διπλώνανε από εκεί. Και άρχισαν τι καηδεύανε, και τι καηδεύανε, και τι κοπετετούλα μου, και τη στερώνανε, τι κοπετετούλα μου, και τη στερώνανε, και άρχισαν τι καηδεύανε, και άρχισαν να κάνουν τα δικά τους, και τι κοπετετούλα μου, και ναι πετετούλα μου, και ναι πετετούλα μου, και τη χαϊδεύανε, παρακουλέτρα καλά, και τη χαϊδεύανε, και σήκω πετετούλα μου, και σήκω πετετούλα μου, και σήκω πετετούλα μου, και σήκω πετετούλα μου, και σήκω πετετούλα μου. Γιαγιά ενθουσιάστηκε, ενθουσιάστηκε, είναι το 1000 χρόνια το